Μπες και εσύ Όμηρε προς τα κάτω και απογειώσου. Κοντά θα το έχεις το αεροπλάνο. Ωραία. Φέρ' το Όμηρε τώρα εσύ κάτω. Προσγείωση. Φέρ' το κάτω Όμηρε. Χαλαρά έτσι πήγαινε το από εκεί και φέρ' το. Ωραίος. Έλα και εσύ Βαγγέλη. Γιατί? Και ο τρίτος πιλότος της παρέας. Ο Βαγγέλης είναι πιο μεγάλος από εσάς. Και ο τρίτος πιλότος εδώ της παρέας. Ο Όμηρε, εδώ. Μπράβο Όμηρε. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Εδώ. Κοιτάξτε εδώ την κάμερα εδώ, το βίντεο. Και οι τρεις σας. Μπράβο παιδιά. Μπράβο.